Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου και σε ένα καλοκαιρινότατο βίντεο, γιατί σήμερα μιλάμε για αντιλιακά. Ναι, το ξέρω, άργησα λίγο, έπρεπε να μπει ο Ιούλιος εγώ για να το πάρω απόφαση να σας μιλήσω για αυτά τα αντιλιακά που έχω μπροστά μου. Τα έχω διαλέξει όμως ένα και ένα και ήθελα να τους δώσω την ίση ευκαιρία να συναγωνιστούν πλάι-πλάι για να σας πω τη γνώμη μου για όλα αυτά. Έπρεπε λοιπόν να περάσει ένα διάστημα για να προλάβω να τα δοκιμάσω. Αν αυτή είναι η πρώτη σας φορά εδώ, καλώς ήρθατε. Εγώ είμαι η Νάγια και θα σας μιλάω για όλα όσα αγαπώ. Και μην ξεχάσετε, αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, αφενός να κάνετε like, αφετέρου να γραφτείτε στο κανάλι μου και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Ξεκινάω, παιδιά, την παλεύετε με τη ζέστη, έχω πεθάνει, έτσι. Είναι και τα φώτα εδώ. Τρελαίνομαι. Λοιπόν, ξεκινάω με αυτό εδώ το καινούριο από Shiseido. Είναι το Sports BB, BB cream ουσιαστικά με δίκτυα προστασίας 50. Θα το πουλήσω καλά-καλά και θα σας δείξω την υφή του. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ το μπουκαλίνο του, αλλά εντάξει, την κάνω τη δουλίτσα μου. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία η υφή του. Αφήνει ένα πολύ ωραίο matte αποτέλεσμα. Και το χρώμα του, δεν θα το απλώσω πάρα πολύ για να μην χαθεί στο φακό. Το χρώμα του είναι... Ναι, με πιο σκούρο από την επιδερμίδα μου, όσο το δουλεύω όμως πάνω στο πρόσωπο, γίνεται ένα και μου δίνει έτσι ένα τσικ πιο μπρονζέ απόχρωση. Έχω την απόχρωση medium dark και σκεφτείτε ότι ακόμα δεν έχω μαυρίσει και μου κάθεται μια χαρά. Λοιπόν, θα το αφήσω εδώ στο χέρι μου γιατί έχω άλλο ένα αντιλιακό με χρώμα για το πρόσωπο για το οποίο θέλω να σας μιλήσω αργότερα. Και θέλω να σας πω ότι το συγκεκριμένο από τη Shiseido είναι ανθεκτικό στο νερό, μυρίζει σαν εντατική κρέμα. Ναι, υπέροχα. Και λίγο λεμονένια θα έλεγα τώρα και δεν αφήνει εξτρά λιπαρότητα. Μια χαρά δηλαδή και για εμάς που έχουμε λιπαρές επιδερμίδες. Πάω στον Κορέ. Έβγαλε αυτή την καινούργια αντιλιακή σειρά. Αυτή είναι η κρέμα προσώπου με άρωμα κίτρο. Δεν έχει σιλικόνες και μυρίζει κίτρο. Προφανώς είναι από τη σειρά Sport. Έχει πάρα πολύ αντοχή και είναι για εσάς που θέλετε να κάνετε και water sports. Είναι για κανονικές επιδερμίδες, αφήνει μια γυαλάδα λάμψης, μυρίζει κίτρο αλλά δεν ενοχλεί, είναι ανθεκτικό σε νερό και υδρότα. Δεν θα σας το δείξω στο χέρι μου, θα κρατήσω ελεύθερο το χώρο για να σας μιλήσω για το πιο αγαπημένο μου από όλα τα αντιλιακά στο σημερινό βίντεο, που είναι το Opivita Sun Care Oil Balance. Επιτέλους και μια εταιρεία μας σκέφτηκε και εμάς που έχουμε λιπαρή επιδερμίδα και έβγαλε ένα oil free αντιλιακό. Κυκλοφορεί και σε απλή έκδοση χωρίς χρώμα, αυτό είναι με το χρώμα και θέλω να σας δείξω ακριβώς δίπλα στο Shiseido πώς γράφει, δεν ξέρω αν έχει διαφορετικές αποχρώσεις να πω την αλήθεια, απλά γράφει tinted το συγκεκριμένο και είναι σαφώς πιο ανοιχτή η αποχρώσή του, αλλά μου αρέσει και αυτό πάρα πάρα πολύ στο πρόσωπό μου, είναι σχεδόν σαν το φυσικό μου χρώμα της επιδερμίδας που έχω τώρα. Σας το προτείνω αυτό ανεπιφύλακτα, είναι λοιπόν από τη σειρά Apivita Sun Care, έχει 3D προάλγια και δίκτυο προστασίας 30, σας προστατεύει από τις UVA ακτίνες του ηλίου, και δεν έχει αλκοόλ, παραμένεις και σιλικόνες. Thumbs up! Πολλά μπράβο στην Apivita που κατάφερε και κατασκεύασε ένα τέτοιο προϊόν που μυρίζει αντιλιακό, αλλά εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η μυρωδιά, δεν με ενοχλεί καθόλου. Περνάω στην Estée Lauder, αυτό το έχω αρκετό καιρό. Είναι για όλους τους τύπους δέρματος, λέει, εμένα μου κάνει πιο πολύ βαρύ για τη δική μου επιδερμίδα. Έχει δείκτη προστασίας 30, αντιοξειδωτική δράση και UV προστασία. Το προτείνω σε κανονικές προσξηρές επιδερμίδες γιατί σας δίνει πολύ ενέδωση πραγματικά. Και αφήνει και λίγη γυαλάδα, αλλά αυτή τη γυαλάδα ξέρετε, της φρεσκάδας. Η μυρωδιά του είναι μια πολύ ωραία διακριτική μυρωδιά πούδρας. Περνάω στο Pixi Sun Mist Spray. Αυτό σας το είχα δείξει σε ένα βίντεο με τις αγορές που είχα κάνει, σε ένα haul βίντεο. Έχει χαμομήλι και εκχυλίσματα μπαμπού, δίκτυ προστασίας 30, broad spectrum λέει αντιλιακό, με πάρα πολύ ωραία συστατικά εδώ που τα λέμε. Με το σπρέι του όμως έχω προβλήματα, γιατί άλλο το ψεκάζει τέλεια και διαμοιράζει το προϊόν πάρα πολύ καλά στην επιδερμίδα, άλλο το παιδιά μου αφήνει λευκές κουκίδες και θα πρέπει να το κάνω με το χέρι μου και να το αλείψω. Εγώ ουσιαστικά αυτό το αγόρασα για να είναι μίστη, για να μπορώ να το βάζω πάνω από το μακιγιάζ, αλλά λίγο με παιδεύει. Τέλος πάντων, έχω πάντα ένα beauty blender μαζί μου και τις μέρες που έχω το μακιγιάζ μου και θέλω να ανανεώσω την αντιλιακή μου προστασία, το ταμπονάρω με το beauty blender και δεν χαλάει το μακιγιάζ μου, οπότε έχω βρει μία χρήση. Δεν είναι ακριβώς διαφανές,
είναι λίγο λευκούλη, αλλά δεν σας αφήνει εξτρά χρώμα αν το αλείψετε καλά στην επιδερμίδα σας. Αφήνει μάτ αποτέλεσμα, δεν έχει γυαλάδα, οπότε θα συνεχίσω μια χαρά να το χρησιμοποιώ. Να περάσουμε στα αντιλιακά σώματος τώρα και συνεχίζω στην ίδια σειρά που σας ανέφερα και πριν, Cores Sport, με δίκτυο προστασίας 50 η κρέμα και 20 το σπρέι. Με την κρέμα τα πάω πάρα πολύ καλά, έχουμε γίνει οι καλύτεροι φίλοι. Απλώνεται τέλεια, δεν αφήνει γυαλάδα, μυρίζει κίτρο όπως και τα υπόλοιπα προϊόντα της σειράς. Δεν έχει χρώμα, σου επιτρέπει να δεις που έχεις αλείψει το αντιλιακό γιατί είναι κρέμα, σε αντίθεση με αυτό εδώ το σπρέι, με το οποίο έχω λίγο τις διαφωνίες μου. Είναι βολικό το σπρέι, αλλά δεν είναι βολικό καθόλου το ότι είναι εντελώς διαφανές. Όταν φυσάει λοιπόν, που συνήθως μη γελιόμαστε, όχι μόνο στην Αθήνα, αλλά ειδικά στα ελληνικά νησιά φυσάει πάρα πολύ, δεν σου επιτρέπει να δεις πού έχει πάει το προϊόν, στο παίρνει και λίγο ο αέρας και μπορεί να μην έχεις βάλει ακριβώς σε όλη την επιδερμίδα σου αντιλιακό, γιατί στεγνώνει και πάρα πολύ γρήγορα. Είναι πρακτικό, έχει τα καλά του και τα κακά του, έχει και αλκοόλ αν δεν κάνω λάθος, ένα συστατικό το οποίο εγώ, ναι είναι το πρώτο συστατικό που γράφει, δεν το θέλω καθόλου στα αντιλιακά μου και το αποφεύγω, οπότε με το σπρέι δεν είμαι και πολύ καλή φίλη, με την κρέμα πάλι είμαι κολλητή. Έχω ακόμα ένα προϊόν σε σπρέι που μου το πρότεινε μία φίλη και είναι το Pitchbuin Instant Glow Skin Illuminating Sun Spray. Και θα μου πείτε τώρα δεν σε ενοχλεί που έχει αλκοόλ και που είναι σπρέι και δεν το βλέπεις. Εντάξει, ναι με ενοχλεί λίγο, το συγκεκριμένο έχει δείκτη προστασίας 15, είναι δηλαδή μετά τα 10 μπάνια να το χρησιμοποιήσω εγώ. Το ωραίο του όμως είναι ότι έχει μία λάμψη παιδιά, έχει ένα μικρό γκλίτερ μέσα το οποίο δεν ξέρω καν αν θα το πιάσει η κάμερα, θα βάλω λίγο εδώ στο χέρι μου. Μήπως και φανεί, έλα, α, καλυκόλλησε, α, ωραία, λοιπόν όπως βλέπετε βγαίνει έτσι, φαίνεται δηλαδή λίγο στην επιδερμίδα, αλλά αν το αλείψετε, σας δίνει μια πολύ ωραία γυαλάδα και όταν μπαίνετε και στο νερό, επειδή το δοκίμασα, δεν έχει glitter παντού, έτσι, μένει το μικρό glitter που έχει στην επιδερμίδα σας και αφήνει μια πάρα πολύ ωραία γυαλάδα. Μ' αρέσει, το βρίσκω έξυπνο προϊόν, να μην έχει και αλκοόλ, τι καλά που θα τα πηγαίναμε. Πάμε σε ακόμα ένα σπρέι, αλλά αυτή τη φορά λάδι από την BioSelect Tanning Oil με πολύ χαμηλή προστασία. Για εσάς που είστε πολύ μαυρισμένοι, οκ. Okay. Αυτό λοιπόν το σπρέι έχει δικταμέλεια, έλαια από καρότο και καρύδι, δεν έχει παραφινέλαιο, δεν έχει παραμπένς από ό,τι διαβάζω εδώ πίσω, δεν έχει σιλικόνες, παράγωγα πετρελαίου και συνθετικές χρωστικές. Μ' αρέσει να έχουμε τέτοιες καθαρές συνθέσεις και μ' αρέσει και η μυρωδιά του πάρα πολύ γιατί μυρίζει το κλασικό λάδι που ξέρεις ότι έχεις πάει παραλία, αν κλείσεις τα μάτια σου δηλαδή, σε μεταφέρει κατευθείαν στο καλοκαίρι. Μπράβο στην BioSelect και για τη σύνθεση και για τη μυρωδιά. Πάμε τώρα στα δύο τελευταία προϊόντα που έχω να σας δείξω και τα οποία θα κερδίσετε κιόλας σήμερα, γιατί σας είχα δείξει αυτό το νεζεσέρι στο Instagram και λυσάξατε και επειδή είναι ωραία και τα προϊόντα που είχε μέσα, είπα να σας τα κάνω δώρο, εγώ βέβαια τα έχω δοκιμάσει για να σας πω και την απόψή μου. Λοιπόν, μέσα αυτό το νεζεσέρ λοιπόν που θα κερδίσετε, το καρπούζι, έχει αυτό εδώ το Wet Skin για πρόσωπο και σώμα ξηρό λάδι από την Youth Lab. Είναι μια περίεργη τεχνολογία, πραγματικά είναι ξηρό λάδι, δεν σου αφήνει αυτή την τρομερή λαδίλα δηλαδή και έχει τον πιο υψηλό δείκτη προστασίας σε λάδι που έχω βρει ποτέ σε αντιλιακό. Το θέμα είναι ότι η μυρωδιά του είναι έντονη σαν να φοράς κολόνια, που εγώ δεν τις θέλω πολύ τις μυρωδιές. Παρ' όλα αυτά δεν έχει σιλικόνες, δεν έχει parabens, είναι και gluten free, αλλά έχω την εντύπωση ότι και αυτό, ναι, σωστή εντύπωση έχω, έχει και αυτό αλκοόλ μέσα. Το δεύτερο προϊόν που θα κερδίσετε λοιπόν στο σημερινό giveaway είναι το Daily Sunscreen Cream και αυτό με SPF 50, γιατί θέλω να σας προσέχω, γι' αυτό σας δίνω υψηλό αντιλιακό δείκτη από την Youth Lab. Αυτή είναι η κρέμα για το πρόσωπο, δεν έχει χρώμα. Είναι πολύ ωραία η σύνθεσή της, πραγματικά σαν να βάζετε μία ενδυτική κρέμα, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να βάλετε ενδυτική βάζοντας αυτή εδώ. Εμένα, ωστόσο, και για εσάς που έχετε λιπαρές επιδερμίδες, νομίζω ότι θα σας πέσει λίγο βαριά. Καλή επιτυχία στο giveaway και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε και το σημερινό βίντεο και που κάναμε παρέα. Ακολουθήστε με και στα social media, πείτε μου το δικό σας αγαπημένο αντιλιακό και θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλιά πάρα πολλά! Bye bye!